Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστούμε που μας υποδεχόσαστε στο δεύτερο σπίτι σας και μάλιστα σε ένα καινούργιο και ανανεωμένο χώρο που, αν δεν κάνω λάθος, τον εγκαινιάζουμε σήμερα εμείς. Έτσι είναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνατε τον κόπο να μεταφερθείτε και να μεταφέρετε το στούντιό σας. Δεν είναι κόπος, είναι εδώ χαρά. Εδώ πέρα πράγματι ο χώρος έχει ανανεωθεί. Φροντίζουμε κάθε 3 χρόνια να αναδεικνύουμε σύγχρονους Έλληνες καλλιτέχνες και να εκθέτουμε κάποια έργα τους στους δημόσιους χώρους του Μεγάρου Μαξίμου. Οπότε μας κάνετε ποδαρικό με τα καινούργια έργα τα οποία έχουμε καταστήσει. Να πούμε κατευθείαν στα βαθιά, βεβαίως, κύριε Πρόεδρε, γιατί είναι και η ώρα της εκπομπής τέτοια που στα βαθιά μπαίνουμε εμείς κάθε πρωί, αλλά θέλει και ο κόσμος να μπαίνουμε στα βαθιά. Θα ξεκινήσουμε από τα τελευταία γεγονότα που πραγματικά και εσάς, αλλά και όλους μας έχουν σημαδέψει. Αναφερόμαστε σε αυτό το τραγικό περιστατικό των Αγίων Αναργύρων, που δεν είναι όμως μόνο αυτό. Έχουμε τις γυναικοκτονίες καθημερινά να αυξάνονται. Ιδιαίτερα τους τελευταίους 2-3 μήνες είχαμε δραματική αύξηση των γυναικοκτονιών. Έχουμε τη βία των ανηλίκων, έχουμε την παραπατικότητα και έχουμε το αίσθημα της ανασφάλειας των πολιτών εξαιτίας αυτών των γεγονότων. Καταρχάς, χαίρομαι, κύριε Παπαδάκη και κύριε Αναστασοπούλου, που ξεκινάμε με το θέμα αυτό, διότι απασχολεί πάρα πολύ την ελληνική κοινωνία. Και θα ήθελα καταρχάς να κάνω μία διάκριση μεταξύ της βίας, όπως την περιγράψατε, να εκφράζεται μέσα από βία κατά των γυναικών, στην ακραία της μορφή εκδηλώνεται μέσα από την γυναικοκτονία, το bullying, την βία των ανηλίκων και την παραβατικότητα που συνδέεται με την καθημερινή εγκληματικότητα. Έχουμε μία έξαρση των φαινομένων που αναφέρονται στην βία. Και πράγματι το περιστατικό των Αγίων Αναργύρων ήταν μία γροθιά στο στομάχι για όλους μας. Και θα έλεγα και για μένα προσωπικά, καθώς εκεί αισθάνθηκα ότι μπορεί πολλές φορές κάποιος να προσπαθεί να διορθώνει μια προβληματική κατάσταση, αλλά έρχεται ένα τέτοιο συμβάν να μας υπενθυμίζει ότι αυτά τα οποία κάνουμε δεν είναι πολλές φορές αρκετά και πρέπει να κάνουμε περισσότερα. Από την άλλη, επειδή αναφερθήκατε στον αριθμό, ευτυχώς δεν έχουμε καθημερινά γυναικοκτονίες. Έχουμε καθημερινά όμως πάρα πολλές καταγγελίες βίας κατά των γυναικών. Και αυτό μπορεί να σημαίνει απλά ότι οι γυναίκες αισθάνονται μεγαλύτερη άνεση τώρα να μιλούν και να καταγγέλουν τα περιστατικά αυτά. Και αισθάνονται αυτή την άνεση, πιστεύω, διότι υπάρχει, παρά το γεγονός ότι στους Άγιους Αναργύρους μπορεί να έγιναν όλα λάθος, υπάρχει βασικά εμπιστοσύνη στην αστυνομία ότι μπορεί να διαχειριστεί τα περιστατικά αυτά και οι γυναίκες αισθάνονται για πρώτη φορά την άνεση να βγουν να μιλήσουν, γιατί ξέρουν ότι τελικά θα έχουν προστασία. Και αυτό νομίζω ότι είναι μια κατάκτηση, γιατί και πριν μπορεί να είχαμε τέτοια φαινόμενα, ξέρετε. Απλά δεν τα γνωρίζαμε ποτέ, γιατί κανείς δεν τολμούσε να μιλήσει. Κύριε Πρόεδρε, δολοφονείται μια γυναίκα μπροστά σε ένα αστυνομικό τμήμα, μέσα στο αστυνομικό τμήμα. Όπως είπατε και εσείς, εκεί έγιναν όλα λάθος. Θέλω να σας ρωτήσω αν αυτό το περιστατικό είναι για σας ένα μεμονωμένο περιστατικό ή αν καταδεικνύει ότι υπάρχει ένα ολόκληρο σύστημα μέσα στην αστυνομία που λειτουργεί με αδράνεια, που δεν κάνει σωστά τη δουλειά. Υπάρχει αυτός ο περίφημος οχαδερφισμός, ότι δεν αντιμετωπίζω ένα περιστατικό ή δεν το αξιολογώ όπως πρέπει. Και τι πρέπει να αλλάξει για να μην υπάρξει και άλλη Κυριακή Γρίβα στο μέλλον. Μπορεί να συμβαίνουν και τα δύο, κύριε Αναστασοπούλου. Μπορεί να υπάρχει και σίγουρα υπάρχει ακόμα παντού μέσα στο κράτος και σίγουρα και στην αστυνομία αυτή, όπως την περιγράψατε, η κουλτούρα του οχαδερφισμού, ότι θα κάνω το απολύτως απαραίτητο, ότι δεν νοιάζομαι πραγματικά για το πρόβλημα του πολίτη. Υπάρχει όμως και η άλλη όψη. Υπάρχουν και πάρα πολλοί αστυνομικοί που κάνουν εξαιρετικά τη δουλειά τους, αστυνομικοί που εκτός υπηρεσίας βλέπετε ότι καταδιώκουν και μπορεί να συλλαμβάνουν κλέφτες, αστυνομικοί οι οποίοι μετατρέπουν τα περιπολικά τους σε ταξί, σε ασθενοφόρα, αστυνομικοί οι οποίοι μπήκανε μέσα στη φωτιά. Είναι και ταξί, λοιπόν. Όταν πρέπει, το είπα εξάλλου, πρέπει να είναι και ταξί και ασθενοφόρα και πυροσβεστικά. Είδατε και στις πυρκαγιές του περασμένου έτους τους αστυνομικούς να πηγαίνουν πόρτα-πόρτα και να βγάζουν ηλικιωμένους συμπολίτες μας από τα σπίτια τους. Άρα πιστεύω ότι η πλειοψηφία των αστυνομικών έχουν αίσθηση του καθήκοντος. Όμως πρέπει να κάνουμε περισσότερα, διότι η αλλαγή μιας κουλτούρας ενός οργανισμού δεν είναι εύκολη υπόθεση. Έχουμε κάνει πολλά
τμήματα αντιμετώπισης της ενδοοικογενειακής βίας με πολύ εξειδικευμένη εκπαίδευση των αστυνομικών. Οι πιο πολλές είναι γυναίκες για λόγους που νομίζω ότι είναι απολύτως κατανοητοί. Πρέπει να προσθέσουμε και άλλα. Χρειαζόμαστε πιο αυστηρές διαδικασίες για το τι γίνεται από τη στιγμή που καταγγέλλεται ένα περιστατικό. Χρειαζόμαστε ακόμα περισσότερους ξενώνες φιλοξενίας για κακοποιημένες γυναίκες, ώστε να αισθανθούν την άνεση να μπορούν να φύγουν από το σπίτι τους και να έχουν φυσική αλλά και νομική προστασία. Όλα αυτά είναι σημαντικά βήματα τα οποία έχουν γίνει. Χρειαζόμαστε ακόμα περισσότερα panic button. Το panic button, όταν σας πρωτομίλησα σε μια εκπομπή την οποία είχαμε κάνει μαζί, ήταν μια ιδέα. Τώρα είναι μια πραγματικότητα και έχει σώσει ζωές. Μια γυναίκα η οποία μπορεί να ειδοποιήσει κρυπτογραφημένα την αστυνομία ότι μπορεί να είναι θύμα κακοποίησης και να έρθει η αστυνομία στο σπίτι χωρίς να του αντιληφθεί ο ενδυνάμει κακοποιητής. Είναι μια μεγάλη και σημαντική καινοτομία. Άρα για μένα κάθε τέτοιο περιστατικό όπως αυτό των Αγίων Αναργυρών, αυτή η τραγωδία, είναι μία υπενθύμηση ότι όταν καλούμαστε να κάνουμε βαθιές και δομικές αλλαγές στο κράτος, πρέπει να γνωρίζουμε πάντα ότι θα υπάρχουν και πισωγυρίσματα, θα υπάρχουν και τραγωδίες. Αυτές πρέπει να μας κάνουν πιο δυνατούς να τρέξουμε πιο γρήγορα. Αναδείχθηκε μέσα από αυτή την ιστορία, την τραγική, κύριε Πρόεδρε, το θέμα της υποστελέχωσης των αστυνομικών τμήματων. Και μόλις δεν καταγγέλλεται από τους ίδιους τους αστυνομικούς, τους συνδικαλιστές. Υπάρχουν αστυνομικά τμήματα που κλείνουν στις 10 η ώρα το βράδυ. Και μάλιστα σε μια περιοχή με παραβατικότητα υψηλή, τη Δυτική Αττική. Μετά μπήκε το θέμα της εκπαίδευσης. Αν είναι σωστά εκπαιδευμένοι οι αστυνομικοί. Αλλά για το θέμα της υποστελέχωσης, παρά το γεγονός ότι είχε εξαγγελθεί και μπορεί να πραγματοποιήθηκε, ότι 1.700 από την προστασία υψηλών προσώπων επέστρεψαν στα αστυνομικά τμήματα, αυτό δεν έχει φανεί. Κύριε Παδάκη, εάν πάτε να κάνετε ένα ρεπορτάζ στη Δυτική Αττική, πιστεύω ότι οι πολίτες θα σας πούνε ότι έχει ενταθεί η αστυνομική παρουσία. Γιατί πράγματι είχαμε εντοπίσει ότι σε περιοχές με υψηλή παραβατικότητα δεν υπήρχε αρκετή ορατή παρουσία των αστυνομικών. Και αυτό οφείλεται σε μια μεγάλη προσπάθεια που κάνουμε να κατανοήσουμε καλύτερα το ανθρώπινο δυναμικό της αστυνομίας, κυρίως σε υπηρεσίες πρώτης γραμμής, να στελεχώσουμε τα αστυνομικά τμήματα, αλλά και τις ομάδες εκείνες οι οποίες κινούνται στον δρόμο και δεν εντάσσονται σε κάποιο συγκεκριμένο αστυνομικό τμήμα. Είναι μια μεγάλη προσπάθεια η οποία γίνεται. Πράγματι, βρήκαμε πάρα πολλούς αστυνομικούς δεσμευμένους σε φύλαξη εντός εισαγωγικών υψηλών προσώπων. Πήρα εγώ μια τολμηρή απόφαση να τους μειώσουμε και υπήρχαν, σας διαβεβαιώνω, αρκετές αντιδράσεις. Γιατί ήταν μια, θα έλεγα, ένα κεκτημένο αδράνειας αυτό να έχει κανείς μια φύλαξη, η οποία δεν συνάδει με τον πραγματικό κίνδυνο στον οποίο κάποιος μπορεί να εκτίθεται. Και πρέπει να κάνουμε περισσότερα σε αυτή την κατεύθυνση, όπως πρέπει να απαλλάξουμε και τους αστυνομικούς, και αυτό γίνεται ήδη σε έναν βαθμό, από γραφειοκρατικά και διοικητικά καθήκοντα. Η ηλεκτρονική διακυβέρνηση βοηθάει πολύ σε αυτή την κατεύθυνση, ώστε αντί να ασχολούνται με γραφειοκρατικές διαδικασίες, να μπορούν να είναι έξω στον δρόμο ή σε ένα αστυνομικό τμήμα για να προστατεύουν πραγματικά τον πολίτη. Κύριε Πρόεδρε, σας έχω ακούσει και σε άλλες κρίσεις και δύσκολες στιγμές να λέτε ότι όταν υπάρχει ευθύνη πρέπει να αναλαμβάνεται. Θέλω να σας ρωτήσω αν με αφορμή τη δολοφονία της Κυριακής, αν μάλλον αυτό είναι ένα θέμα που απαιτεί ανάληψη και πολιτικής ευθύνης, δηλαδή αν υπάρχει σε αυτή την περίπτωση πολιτική ευθύνη για τον κύριο Χρυσοχοΐδη. Όχι. Είμαι πολύ σαφής και ξεκάθαρος σε αυτό, γιατί αν ξέρετε, κυρία Αναστασοπούλου, κάθε φορά που κάτι δεν πηγαίνει καλά στο κράτος, η ευθύνη φτάνει πάντα στην κορυφή. Θα είχαμε παραιτήσεις κάθε εβδομάδα ή κάθε μήνα. Και από τη στιγμή που εδώ πέρα. Είναι ένα Υπουργείο που έχει αλλάξει βέβαια τρεις υπουργούς σε 9 μήνες. Αυτό είναι σωστό το οποίο λέτε. Και γι' αυτό προφανώς η ευθύνη είναι δικιά μου. Αλλά σε καμία περίπτωση δεν θεωρώ ότι ένας υπουργός ο οποίος πραγματικά και κατέχει το αντικείμενο. Αυτό δεν νομίζω ότι αμφισβητείται. Και κάνει μια μεγάλη προσπάθεια να αλλάξει κακώς κείμενα στην ελληνική αστυνομία, τα οποία τονίζω είναι προβλήματα τα οποία έρχονται και τα οποία διαιωνίζονται εδώ και πάρα πολύ καιρό. Όχι, δεν θεωρώ ότι υπάρχει πολιτική ευθύνη για το συγκεκριμένο συμβάν. Και με την ευκαιρία αυτή, επιτρέψτε μου να πω και κάτι ακόμα και να το τονίσω. Αυτή η δεύτερη τετραετία είναι τετραετία που πρέπει να κάνουμε πολύ βαθιές τομές στο κράτος. Αν η πρώτη τετραετία ήταν μια τετραετία όπου ουσιαστικά διορθώσαμε την πορεία της χώρας και αντιμετωπίσαμε κρίσεις, τώρα μπαίνουμε στα βαθιά. Και όταν τα βάζουμε με το βαθύ κράτος, ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτή είναι μια άσκηση η οποία απαιτεί υπομονή, επιμονή και μεγάλη συστηματικότητα. Δεν έκρυψω ότι αυτός είναι ο στόχος της δεύτερης τετραετίας. Και θα κριθώ για την αποτελεσματικότητα των πολιτικών μας στο τέλος της τετραετίας. Αυτή είναι η μάχη την οποία δίνουμε. Και η αστυνομία, θα έλεγα, είναι μία μόνο έκφανση των σημαντικών δομικών παρεμβάσεων που πρέπει να κάνουμε. Αλλά εκεί
Φέρνουμε και νέες πρωτοβουλίες, όπως αυτή για το bullying. Θα ήθελα να μιλήσουμε για το θέμα αυτό και για αυτά τα οποία είπαμε χθες, γιατί τα θεωρώ εξαιρετικά σημαντικά. Μου το λένε συνέχεια γονείς ότι αυτή η βία και η παραβατικότητα η οποία υπάρχει στους εφήβους στα σχολεία μας πρέπει με κάποιο τρόπο να αντιμετωπιστεί. Και νομίζω ότι η πλατφόρμα την οποία παρουσιάσαμε χθες, αλλά και όλη η πολιτική μας προσέγγιση στο θέμα αυτό, έχει βαριά επιστημονική τεκμηρίωση και νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό βήμα στη σωστή κατεύθυνση. Γι' αυτό ακριβώς που παρουσιάστηκε στην Θεσσαλονίκη, είναι σε σωστή κατεύθυνση όντως. Αλλά δίνεται ευκαιρία σε παιδιά που έχουν υποστεί bullying να μπορούν να μιλήσουν. Δίνεται δυνατότητα να τους δώσετε τον τρόπο για να μπορέσουν να μιλήσουν. Υπάρχει αυστηροποίηση των ποινών για εκείνους οι οποίοι δημιουργούν αυτά τα προβλήματα μέσα στη σχολική αίθουσα. Ξέρετε τι δεν άκουσα και μου έκανε εντύπωση, και ίσως είναι μια παράληψη, κύριε Πρόεδρε. Τα αίτια τα οποία προκαλούν το θυμό, τα αίτια που προκαλούν το bullying και που πραγματικά στις μέρες μας έχει πάρει μορφή χιονοστιβάδας. Για να μην νομίζετε ότι δεν παρακολουθώ την εκπομπή σας, είδα τη Χρύσα σήμερα το πρωί. Είναι το κοριτσάκι που μίλησε μαζί σας. Το οποίο, όχι κοριτσάκι, κοπέλα είναι. Κοπέλα, ναι. Τι και είπε, τι μου άρεσε και τι δεν μου άρεσε. Η οποία με πολύ άνεση μίλησε για αυτά που της άρεσαν και για αυτά τα οποία θεωρεί ότι πρέπει να γίνουν. Κοιτάξτε, καταρχάς να πούμε τι κάνουμε και τι είναι σημαντικό. Πρέπει να δώσουμε τη δυνατότητα στα παιδιά τα οποία υφίστανται bullying να κάνουν μια καταγγελία και να ξέρουν ότι θα την κάνουν με ασφάλεια, διακριτικότητα και ότι το περιστατικό αυτό πραγματικά θα αντιμετωπιστεί. Και αυτή ακριβώς είναι η προσπάθεια πίσω από την πλατφόρμα. Δεν εξαντλείται προφανώς την πλατφόρμα η όλη πρωτοβουλία κατά του bullying, αλλά πρέπει τα παιδιά να μιλήσουν. Και πρέπει, όπως σωστά επισημάνατε και όταν μιλούσατε στην Χρύσα, να μιλήσουν και τα υπόλοιπα παιδιά. Γιατί πολλές φορές τα παιδιά γίνονται μάρτυρες τέτοιων περιστατικών και δεν μιλάνε και δεν παρεμβαίνουν. Και να καταλάβουν και αυτά ότι έχουν μια ευθύνη να παρέμβουν. Γιατί τελικά το bullying τι είναι? Είναι μια ανοχή στη διαφορετικότητα. Είσαι κοντός, χοντρός, ψηλός, αδύνατος, έχεις άλλο σεξουαλικό προσανατολισμό, μπορεί να υποστηρίζεις τη λάθος ομάδα και γι' αυτό το λόγο υφίστασε bullying. Τα αίτια τώρα του bullying, κοιτάξτε. Εδώ μιλάμε για κάτι πάρα πολύ πιο σύνθετο, το οποίο έχει βαθιά κοινωνικά αίτια, δεν είναι προφανώς μόνο ελληνικό πρόβλημα. Συνδέεται σε μεγάλο βαθμό και με τη χρήση, την υπερβολική χρήση των κινητών τηλεφώνων και με τη δημοσιοποίηση ουσιαστικά της ιδιωτικής μας ζωής. Αλλά πρώτα και πάνω απ' όλα, ναι, πρέπει να μιλάμε για αυτά τα περιστατικά, πρέπει να έχουμε ενημερωμένους γονείς, πρέπει να έχουμε περισσότερους ψυχολόγους στα σχολεία μας, πρέπει να παρέχουμε αυτή την υποστήριξη στα παιδιά τα οποία έχουν το θάρρος να μιλήσουν. Πάνω σε αυτό που λέτε τώρα, κύριε Πρόεδρε, επειδή ασκήθηκε μια κριτική ότι τα μέτρα είναι προς την κατεύθυνση της επιβολής ποινών και όχι της αντιμετώπισης των αιτιών. Μπορούν στα αλήθεια αυτά τα μέτρα, μιας και μιλάμε για ένα πολυπαραγοντικό ζήτημα, να λειτουργήσουν αποτελεσματικά και να προσπαθήσουμε όσο γίνεται να μειώσουμε αυτή την ένταση που υπάρχει στα σχολεία, όταν έχουμε ένα ψυχολόγο ανά 5 σχολεία, ο οποίος πηγαίνει μία φορά την εβδομάδα σε κάθε σχολείο? Έχετε δίκιο να επισημαίνετε ότι χρειαζόμαστε περισσότερους ψυχολόγους. Από την άλλη, θα αντιτείνω ότι έχουν αυξηθεί σημαντικά τα τελευταία χρόνια, γιατί ακριβώς πρέπει να κάνουμε επένδυση και σε ψυχολόγους και σε κοινωνικούς λειτουργούς. Να έρθω όμως στα μέτρα συγκεκριμένα. Έχω μεγαλώσει 3 παιδιά και νομίζω ότι όλοι οι γονείς γνωρίζουμε ότι αυτό το οποίο πρέπει πρώτα και πάνω απ' όλα να κάνουμε με τα παιδιά μας είναι να τους δίνουμε αγάπη αλλά και να τους επιβάλλουμε όρια. Τι σημαίνει το όριο? Ότι υπάρχει ένα πλαίσιο κανόνων, δικαιωμάτων και υποχρεώσεων, το οποίο κάθε παιδί πρέπει να σέβεται. Και ακριβώς αυτό επιχειρούμε να κάνουμε και για τις περιπτώσεις της παραβατικής συμπεριφοράς στο σχολείο. Δεν μπορείς να μπαίνεις και να τα κάνεις γης μαδιάμ, να σπάς τα πάντα και να έχεις την απέτηση ότι δεν θα συμβεί απολύτως τίποτα και ότι αυτό είναι μια αποδεκτή συμπεριφορά. Και επειδή άκουσα και κάποιο στέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ να λέει ότι αν σπάσει ένα παράθυρο πρέπει να το πληρώσει όλο το σχολείο, η απάντησή μου είναι όχι. Δεν θα το πληρώσει όλο το σχολείο, όλο το κοινωνικό σύνολο. Θα το πληρώσει η οικογένεια. Εάν το παιδί αυτή τη στιγμή προβεί σε μία φθορά. Γιατί ξέρετε, αν δεν βάλουμε όρια και ένα πλαίσιο στα παιδιά 12, 14, 15 ετών, πολύ εύκολο μετά, όταν θα πάνε στο πανεπιστήμιο, ποιο είναι το υπόδειγμα το οποίο τους έχουμε διδάξει. Μετά θα πάρουν και τη Μολότοφ και μετά θα θεωρούν ότι το να τα σπάνε όλα είναι κοινωνικός αγώνας και μία κατάκτηση, ένα κεκτημένο, το οποίο εμείς ουσιαστικά τους το προσφέραμε όταν είχαμε τη δυνατότητα να βάλουμε το πλαίσιο και δεν το κάναμε. Είμαι φανατικός υπέρμαχος λοιπόν της πολιτικής η οποία υιοθετήθηκε από το Υπουργείο, μια σχετικής λελογισμένης αυστηροποίησης του πλαισίου των ποινών, και νομίζω ότι αν μιλήσετε και στην πλειοψηφία των γονέων και των καθηγητών, θα σας πούνε ότι αυτό ήταν κάτι το οποίο χρειάζεται σήμερα το ελληνικό σχολείο. Δεν είμαστε εδώ πέρα για να τιμωρήσουμε τα παιδιά. Είμαστε εδώ πέρα όμως για να βάλουμε ένα πλαίσιο συμπεριφορών και να αντιλαμβάνονται και τα παιδιά, γιατί ξέρετε, αυτή η λογική, τα παιδιά είναι έφηβοι. Κάποτε θα γίνουν ενήλικες
Και ίσως κάποιοι θέλουν πάντα να μένουν παιδιά εντός αγωγικών. Το έχουμε ακούσει αυτό και από την αριστερά κυρίως, για να υπάρχει το άλοθη αυτής της παιδικότητας σε της συμπεριφοράς. Το τρίγωνο πολύ όλα μπορεί να τα κάνει κανείς χωρίς καμία επίπτωση. Πάντως, κύριε Πρόεδρε, το πλαίσιο αυτό αφορά στο σχολικό περιβάλλον. Ναι. Τα παιδιά αυτά κάποια στιγμή φεύγουν από το σχολείο και κλείνουν ραντεβού, όπως είδαμε, μέσα από τα social media, με μαχαίρια στις τσάντες τους, προκειμένου να πάνε να παίξουν ξύλο, επειδή ένας διπλανός τους μπορεί να τους κοίταξε στραβά. Έτσι. Το έχουμε δει αυτό να συμβαίνει σε πάρα πολλές περιοχές. Μπορεί να αντιμετωπιστεί. Υπάρχουν μέτρα. Ναι. Θα πρέπει να πούμε ότι λίγες ώρες μετά που φύγατε από τη Θεσσαλονίκη και παρουσιάσατε αυτό το πρόγραμμα, είχαμε περιστατικό. Φύγανε από το σχολείο και πήγανε έξω. Και παίζανε ξύλο. Κοιτάξτε. Γιατί διαφωνούσαν για ένα αγώνα στον οποίο είχαν έτσι παίξει ποδοσφαίρου. Θα έρθω στο θέμα του ποδοσφαίρου, γιατί συνδέονται πολλές φορές τα δύο. Καταρχάς, επειδή ακριβώς το θέμα αυτό μας απασχόλησε πολύ, υπάρχει πια μια πολύ πιο έντονη αποτρεπτική παρουσία της αστυνομίας σε χώρους όπου μαζεύονται έφηβοι, νεαροί και όπου είχαν προκληθεί επεισόδια στο παρελθόν. Είχαμε θέματα, ας πούμε, πολλά στα Βόρεια Προάστια, στην Κηφισιά. Κάναμε μια συστηματική παρέμβαση και αποτρεπτικά η παρουσία της αστυνομίας σίγουρα βοηθάει ώστε να μην έχουμε εκδηλώσεις τέτοιων φαινομένων. Από εκεί και πέρα, θα ήμασταν πολύ αφελείς άμα λέγαμε ότι θα εξαλείψουμε με μιας φαινόμενα βίας των εφήβων, τα οποία σας διαβεβαιώνω ότι σε άλλες χώρες είναι πολύ πιο έντονα. Έχουμε οργανωμένες συμμορίες με βαριά παραβατική συμπεριφορά. Εδώ πέρα, ευτυχώς το τονίζω, δεν είμαστε ακόμα εκεί, αλλά πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι δεν θα φτάσουμε εκεί, διότι δυστυχώς η τάση είναι για περισσότερη βία και περισσότερη ένταση. Να σκεφτούμε λίγο ποια είναι τα πρότυπα των παιδιών αυτών, ποια είναι, πώς μπορούμε δηλαδή να αντιτάξουμε σε μια πολύ συχνά μουσική η οποία προάγει τη βία και κυρίως τη βία κατά των γυναικών. Με άθλια, θα έλεγα, πρότυπα, όπου η γυναίκα ουσιαστικά είναι ένα αντικείμενο για τον άντρα, γιατί δυστυχώς πολλές φορές υπάρχουν είδη μουσικής που αγαπούν τα παιδιά, που αυτό ακριβώς προάγει. Τι θα κάνουμε με την αθλητική βία? Γιατί πολλές φορές είναι το πρώτο στάδιο εκδήλωσης βίας έξω από το σχολείο και εκεί τουλάχιστον νομίζω ότι πρέπει να πούμε ότι από τη στιγμή που κάναμε μια δραστική παρέμβαση στα θέματα του ποδοσφαίρου, αυτοματοποιήσαμε τις ποινές, κάναμε το ηλεκτρονικό εισιτήριο, βάλαμε κάμερες στα γήπεδα. Μέχρι στιγμής, τονίζω το μέχρι στιγμής, φαίνεται ότι τα πράγματα πάνε να αλλάξουν. Και πραγματικά για μένα το να κερδίσουμε τη μάχη με τον χουλιγκανισμό είναι ένα στοίχημα το οποίο θέλω να το κερδίσω και στη μνήμη ενός αστυνομικού ο οποίος έχασε τη ζωή του πριν από λίγους μήνες σε ένα αδιανόητο επεισόδιο. Κύριε Πρόεδρε, οπαδικής βίας. Να πάμε στο θέμα των τεμπών, το οποίο δεν είναι μια ιστορία την οποία μπορούμε να ξεχάσουμε εύκολα και που έρχεται διαρκώς στην επικαιρότητα με καινούργια στοιχεία. Εδώ υπάρχει από τη μία πλευρά η κυβέρνηση η οποία κατηγορεί την αντιπολίτευση ότι προσπαθεί να εργαλοποιήσει το θέμα και από την άλλη πλευρά η αντιπολίτευση να λέει ότι η κυβέρνηση θέλει να συγκαλύψει το θέμα. Εδώ όμως έχουμε και την κοινωνική αντιπολίτευση, ας μου επιτρέπει να πω, κύριε Πρόεδρε. Σε όλες τις δημοσκοπήσεις, αν και φαίνεται ότι έχετε το προβάδισμα εναντί των άλλων κομμάτων, στα ερωτήματα για το θέμα των τεμπών, ακόμα και ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας υποπτεύονται ότι επιχειρείται συγκάλυψη. Ναι. Να σας ρωτήσω εγώ λοιπόν, να συγκαλύψουμε τι? Στο ερώτημα αυτό δεν παίρνουμε απάντηση. Σας ρωτώ, να συγκαλύψουμε τι ακριβώς? Τι, ότι υπήρχε δήθεν το τρένο μετέφερε ξυλόλιο εκρηκτικά και ότι εμείς σπεύσαμε την ώρα του ατυχήματος? Ότι δεν μετέφερε. Θα το κρίνει ο πραγματονόμονας αυτό οριστικά. Ο πρώτος πραγματονόμονας είπε ότι... Άρα δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε. Δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε, αλλά εγώ πολύ καλά γνωρίζω ένα πράγμα, ότι δεν υπήρχε καμία συγκάλυψη. Αυτό το γνωρίζω πάρα πολύ καλά. Και θα σας επαναλάβω αυτό το οποίο είπα στη Βουλή και είναι βαριά, ξέρετε, προσβλητικό και δύσκολο για εμένα. Τη στιγμή που κλήθηκα να διαχειριστώ τη μεγαλύτερη τραγωδία που μπορούσε κάποιος να διανοηθεί. Εκείνο το βράδυ, ότι το μυαλό μας θα ήταν στο να συγκαλύψουμε τι ακριβώς. Κάτι το οποίο στη συνέχεια μάθαμε, χωρίς να υπάρχει καμία αμφιβολία, ότι ουσιαστικά στα Τέμπη συναντήθηκε το ανθρώπινο λάθος με χρόνιες παθογένειες της δημόσιας διοίκησης. Κάτι το οποίο δεν το έκρυψα ποτέ. Άκουσα ότι θέλαμε ντε και καλά να στοχοποιήσουμε το σταθμάρχη. Ποτέ δεν το είπα εγώ αυτό. Αλλά κανείς δεν αμφισβητεί από την άλλη ότι υπήρξε ένα ανθρώπινο λάθος. Αλλά δεν ήταν μόνο το ανθρώπινο λάθος. Ο ίδιος είπα, και το επαναλαμβάνω, ότι πάντα θα μας βαραίνει
το γεγονός ότι δυστυχώς, παρότι προσπαθήσαμε, δεν προφτάσαμε να έχουμε έτοιμα όλα τα συστήματα ασφαλείας της τηλεδιοίκησης. Τι θα γινόταν αν τα είχαμε, πάλι δεν το ξέρουμε με τα βεβαιότητας. Όμως αυτή είναι η πραγματικότητα για τα ΤΕΜΠΗ. Αυτή είναι η αλήθεια. Ξέρω ότι έχω απέναντι μου μια κοινωνία πολύ καχύποπτη, αλλά το μόνο το οποίο μπορώ να πω αυτή τη στιγμή είναι να αφήσουμε τη δικαιοσύνη να κάνει τη δουλειά της. Κανείς δεν αμφισβητεί ότι έχει κινηθεί με πολύ γρήγορους ρυθμούς και η δικιά μας δουλειά, η δικιά μας μέρημνα είναι να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε ότι τα τρένα μας θα είναι ασφαλή. Κύριε Πρόεδρε, πάντως η κοινωνία, επειδή ακολούθησαν οι εθνικές εκλογές του 2023 και πήρατε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό, φαίνεται ότι σας έδειξε εμπιστοσύνη προκειμένου να πέσει άπλετο φως σε αυτή την υπόθεση. Θέλω να σας ρωτήσω, επειδή μοιάζει σαν να βρίσκεται συνεχώς ως κυβέρνηση μπροστά σας ζητήματα τα οποία είτε υποτιμήσατε, είτε υποβαθμίσατε, είτε δεν απαντήσατε από την πρώτη στιγμή, να μας απαντήσετε με ευθύτητα. Δύο μεγάλα ζητήματα. Πρώτον, η περίφημη μονταζιέρα. Φαίνεται και το είπε ο κύριος Τερεζάκης του ΟΣΕ, το παραδέχθηκε για πρώτη φορά δημόσια χθες, ότι σε αυτό το περίφημο ηχητικό που έφτασε σε ένα μέσο ενημέρωσης τις πρώτες ώρες μετά το δυστύχημα, έχει υποστεί μοντάζ. Έχετε στα αλήθεια αναρωτηθεί, ψάξει, διερευνήσει ποιος και γιατί μόνταρε αυτό το υλικό? Δεν το γνωρίζω. Και δεν γνωρίζω αν είναι αλήθεια και να το αποδείξει η δικαιοσύνη αν είναι έτσι. Είναι μοντερισμένο. Αυτό το οποίο γνωρίζω, δεν το ξέρω. Αυτό το οποίο γνωρίζω όμως, πιθανώς να είναι, αλλά δεν το ξέρω. Αυτό το οποίο γνωρίζω είναι ότι το υλικό ακέραιο έφτασε στη δικαιοσύνη. Και αυτό δεν αμφισβητείται. Όλες οι ηχητικές συνομιλίες είναι στα χέρια της δικαιοσύνης. Και το πώς διέρευσαν στα μέσα, το τι έπαιξαν μετά τα μέσα, αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να το γνωρίζω, αλλά σε καμία περίπτωση. Και αυτό το δηλώνω κατηγορηματικά. Δεν υπήρχε καμία κυβερνητική ανάμειξη σε αυτό. Και να επαναλαμβάνω, να συγκαλύψουμε τι ακριβώς. Ξαναθυμηθείτε το βράδυ του ατυχήματος, κυρία Σασπούλη. Πιστεύετε πραγματικά ότι εκείνη την ώρα που δεν είχαμε ακόμα εικόνα για το πόσοι νεκροί υπήρχαν, που το μέλημά μας ήταν να περιθάλψουμε τους τραυματίες, που πήγα στο νοσοκομείο στη Λάρισα και είδα συντετριμένους ανθρώπους, οι οποίοι είχαν χάσει τους ανθρώπους τους, ότι το μέλημά μας θα ήταν εκείνη τη στιγμή να πάμε να πειράξουμε κάποια ηχητικά? Όχι, μισό λεπτό. Είναι βαριά προσβλητικό αυτό το πράγμα. Θέλω να το καταλάβετε. Είναι προσβλητικό για εμένα, για τους ανθρώπους που χειρίστηκαν την κρίση. Τα υπόλοιπα στα βρει η δικαιοσύνη. Και στο κάτω-κάτω της γραφής, τα ηχητικά, όλα τα ηχητικά, τα πλήρη ηχητικά, και διέρευσαν στα μέσα δύο μέρες μετά. Δεν υπάρχει αμφιβολία για το τι υπόθηκε τελικά και για το τι έγινε. Όλοι ξέρουμε την αλήθεια. Κύριε Πρόεδρε, ενδεχομένως κάποιες τοποθετήσεις για αυτή την τραγική ιστορία να έχουν ενισχύσει το αίσθημα της, αν θέλετε, της καχυποψίας για συγκάλυψη. Για παράδειγμα, το μπάζωμα. Το μπάζωμα, που είναι μια ιστορία την οποία επαναλαμβάνουν συνέχεια οι γονείς, ναι, και που εσείς λέτε ότι κοντά στους γονείς η αντιπολίτευση προσπαθεί να εκμεταλλευτεί τον πόνο τους. Ανεξάρτητα από αυτό όμως, και εδώ υπάρχουν στοιχεία όπου η δικαιοσύνη προσπαθεί να διερευνήσει το θέμα του μπαζώματος. Ακούσαμε την άποψη του Υπουργού Δικαιοσύνης, του κ. Φλωρίδη, ο οποίος είπε ότι όποιος μιλάει για τον μπάζωμα είναι για τα μπάζα. Αυτό δεν είχε άσχημα στα αυτιά, ιδιαίτερα των συγγενών? Ξέρετε, όταν εγώ καταλαβαίνω καταρχάς, οι μόνοι οι οποίοι έχουν δικαίωμα σε αυτήν την ιστορία να κάνουν το θυμό τους πραγματική οργή, ενδεχομένως να πούνε μια κουβέντα παραπάνω, να ζητήσουν τα αρέστα από οποιονδήποτε είναι γονείς. Οι γονείς όμως, όχι τα κόμματα που εργαλοποιούν τον πόνο των γονέων, διότι υπάρχει καμία αμφιβολία ότι αυτό γίνεται με πάρα πολύ συστηματικό τρόπο και είναι κάτι το οποίο είναι χυδαίο. Θα μπορούσαμε και εμείς να το είχαμε κάνει για το μάτι, δεν το κάναμε ποτέ. Και αυτή είναι η μεγάλη διαφορά της Νέας Δημοκρατίας από αυτούς οι οποίοι εργαλοποιούν την τραγωδία. Έρχομαι τώρα στο ερώτημά σας. Ποιο μπάζωμα, ρωτώ εγώ. Το να ρίξεις χαλίκι για να σταθεροποιήσεις το έδαφος, να πάει ο γερανός να σηκώσει τα βαγόνια της αμαξοστοιχίας, όχι της εμπορικής, της επιβατικής. Της επιβατικής. Γι' αυτό έγινε. Ήταν μια επιχειρησιακή απόφαση. Εμείς ούτε καν το γνωρίζαμε αυτό. Λοιπόν, έγινε, πάρθηκε μια απόφαση να σταθεροποιηθεί το έδαφος και να σηκωθούν τα βαγόνια. Την απόφαση, δεν το, επιχειρησιακά την πήραν οι άνθρωποι στο πεδίο. Η πυροσβεστική. Μα, κυρία Αναστασοπούλου, κοιτάξτε να δείτε. Όταν έχουμε μια τραγωδία αυτή τη στιγμή. Είχατε πάει στον τόπο του δυστυχήματος? Φυσικά, εσείς. Και λοιπόν, το είδατε λοιπόν. Είδατε λοιπόν βαγόνια τα οποία ήταν διαλυμένα, με υποψίες ότι από κάτω μπορεί να υπήρχαν νεκροί και τα οποία πρέπει να σηκωθούν. Και οι άνθρωποι οι οποίοι χειριζόντουσαν το χώρο του ατυχήματος θεώρησαν ότι έπρεπε να σταθεροποιηθεί το έδαφος για να σηκώσει τα βαγόνια. Να σας πω κάτι. Είναι
πάρα πάρα πολύ δυσάρεστο. Τέτοιες θεωρίες συνωμοσίας να αναπαράγονται με τόσο μεγάλη συστηματικότητα και να πρέπει εμείς να καλούμαστε να αποδείξουμε ότι είναι ανυπόστατες. Ο μόνος τρόπος που μπορώ να το κάνω δεν είναι να πείσω εσάς ή τους τηλεθεατές σας, γιατί μπορεί να μην μπορέσω να τους πείσω. Είναι να έρθει η ίδια η δικαιοσύνη, η οποία έχει αναθέσει σε δεύτερο πραγματογνώμονα και καλά κάνει, ενδεχομένως θα μας πάρει λίγο παραπάνω χρόνο, να διαψεύσει όλα αυτά τα οποία εγώ γνωρίζω, με βάση τα στοιχεία τα οποία έχω στη διάθεσή μου, ότι είναι αναλυθή. Επειδή σας έχουμε δει σε αντίστοιχες φάσεις, τώρα εδώ μιλάμε για μια μεγάλη εθνική τραγωδία, να παραδέχεστε λάθη που έχουν γίνει. Κοιτάζοντας πίσω αυτό το χρόνο, στη διαχείριση της υπόθεσης των Τεμπών, θέλω να σας ρωτήσω αν πιστεύετε ότι έγιναν λάθη από την πλευρά της κυβέρνησης και αν, επειδή πάρα πολλά έχουν ακουστεί και κρίνοντας εκ του αποτελέσματος, η επιλογή να μπει στα ψηφοδέλτια της Νέας Δημοκρατίας ο κ. Κώστας Καραμαλής ήταν τελικά μια σωστή επιλογή από την πλευρά σας. Θα σας πω ένα λάθος το οποίο έγινε. Δεν απαντήσαμε με πιστικότητα στις διάφορες θεωρίες συνωμοσίας που διακινήθηκαν. Το αφήσαμε. Από την αρχή. Βεβαίως. Και ρίζωσαν όλα αυτά. Το μπάζωμα, τα εκρηκτικά, το ξυλόλιο, όλα αυτά τα οποία αναπαράγονται σήμερα, προσέξτε, από τον αρχηγό της αντιπολίτευσης σε άρθρο του, σε πλήρη στον ισόμενο τον κύριο Βελόπουλο. Αυτοί τα λένε. Αυτοί τα λένε αυτά. Λοιπόν, βεβαίως, εκεί πραγματικά κάνω και εγώ τη δικιά μου αυτοκριτική και λέω έπρεπε να είχαμε απαντήσει με μεγαλύτερη πιστικότητα, διότι προφανώς δεν πείσαμε τον κόσμο ότι όλα αυτά είναι τερατουργίες. Πιστεύω ότι τελικά θα το αποδείξει η ίδια η δικαιοσύνη. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι δεν πρέπει να συγχαίουμε μια υπόθεση άρσης ασυλίας ενός βουλευτή με τις ενδεχόμενες ποινικές ευθύνες που μπορεί να έχει βάσει του άρθρου 86 του Συντάγματος του νόμου περί ευθύνης υπουργών. Είτε ήταν είτε δεν είναι βουλευτής ο κ. Καραμαλής σήμερα, δεν κάνει καμία απολύτως διαφορά στο αν η Βουλή κρίνει ότι πρέπει να συσταθεί προκαταρκτική επιτροπή. Μέχρι στιγμής η αντιπολίτευση μας λέει ότι αυτό πρέπει να γίνει, πριν όμως δεν έχει καταθέσει κανένα συγκεκριμένο κατηγορητήριο. Αν το κάνει, θα το συζητήσουμε τότε. Όχι, θα εξετάσουμε. Το κατηγορητήριο. Μέχρι στιγμής εγώ κατηγορητήριο συγκεκριμένο δεν έχω δει. Και ξέρετε ότι όταν ζητάς από τον άλλο να πάει στη δικαιοσύνη, διότι αυτό ζητούν στην ουσία, αφήνοντας υπονοούμενο ότι εδώ υπήρχε ανθρωποκτονία με δόλο. Βαριά κατηγορία. Βαριά κατηγορία. Τουλάχιστον γράψτο, συνέταξε ένα κατηγορητήριο και πήγαινε στη Βουλή να τοποθετηθούν τα κόμματα επίσημα. Λοιπόν, πάμε στην οικονομία σιγά-σιγά, γιατί έχουμε πολλά ζητήματα ακόμη για να τα προλάβουμε όλα. Να επιστήσουμε την προσοχή σας. Μας ακούνε αυτή τη στιγμή μισθωτοί, συνταξιούχοι και μάλιστα συνταξιούχοι 1.920.000 που παίρνουν πόσα χρήματα το μήνα. Κάτω από 1.000 ευρώ το μήνα. Σας ακούσαμε στο συνέδριο της Νέας Δημοκρατίας να λέτε ότι η ελληνική οικονομία έχει μεταμορφωθεί, ότι είμαστε πια πρωταγωνιστές, πολύ πιο μπροστά σε σχέση με τα προηγούμενα πάρα πολύ δύσκολα χρόνια, καλύτερη μισθή, καλύτερη συντάξη. Την ίδια στιγμή, κύριε Πρόεδρε, η αγοραστική δύναμη των Ελληνών βρίσκεται σε εξαιρετικά χαμηλά επίπεδα και λογικά θα αναρωτηθεί οποιοδήποτε μας βλέπει τώρα. Μήπως μπαίνουν λίγα παραπάνω από τη μία τσέπη και βγαίνουν πολύ περισσότερα από την άλλη. Ναι, δεν είπατε όλα όσα είπα στο συνέδριο. Γιατί ναι, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι η ελληνική οικονομία έχει κάνει σημαντική πρόοδο. Αυτό είναι κάτι το οποίο αναγνωρίζεται από όλους. Από την άλλη, πρώτος εγώ λέω ότι το πρόβλημα της ακρίβειας είναι εδώ και ροκανίζει τα εισοδήματα των οικοκυριών. Άρα ξεκινώ αναγνωρίζοντας ότι στο ζήτημα του διαθέσιμου εισοδήματος υπάρχει ένα πρόβλημα ουσιαστικό. Έχει περισσότερο να κάνει με το σούπερ μάρκετ και ακόμα πιο εστιασμένα στα ζητήματα του πληθωρισμού των τροφίμων, το οποίο μειώνει την αγοραστική δύναμη των Ελλήνων και το διαθέσιμο εισόδημά τους. Αυτή είναι μια πραγματικότητα την οποία δεν μπορούμε να την αμφισβητήσουμε. Δεν την επιβεβαιώνουν μόνο τα επίσημα στοιχεία, το βιώνει ο κάθε πολίτης ο οποίος πηγαίνει στο σούπερ μάρκετ. Άρα δεν είμαι εδώ για να οροποιήσω καμία κατάσταση, ούτε να παρουσιάσω μια εικόνα μιας χώρας η οποία έχει μετατραπεί σε έναν οικονομικό παράδεισο. Δεν είμαστε εκεί. Όμως, έχουμε κάνει αρκετά πράγματα για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Πρώτον, όταν μιλάμε για ακρίβεια και διαθέσιμο εισόδημα, δεν κοιτάμε μόνο το σούπερ μάρκετ. Οι δαπάνες του νοικοκυριού αφορούν την ενέργεια, τις μετακινήσεις και πολλές άλλες κατηγορίες δαπανών πέραν του σούπερ μάρκετ. Στην ενέργεια και ειδικά στην ηλεκτρική ενέργεια έχει γίνει μια πάρα πολύ σημαντική πρόοδος. Η παρέμβαση που κάναμε στην αγορά έχει ως αποτέλεσμα να μειωθούν σημαντικά οι τιμές της ηλεκτρικής ενέργειας, να μην χρειαζόμαστε άλλο να επιδοτούμε τους λογαριασμούς όπως το κάναμε 2 χρόνια. Με μεγάλο κόστος για τον κρατικό προϋπολογισμό και να επιστρέφουμε σιγά σιγά σε τιμές πρώτου 2021. Άρα εκεί αναμφισβήτητα έχει γίνει πολύ σημαντική πρόοδος. Έχει γίνει πρόοδος
σε παρεμβάσεις σε μια σειρά από καταναλωτικά προϊόντα που πράγματι είχαν πάρει την Ανιούσα, με δομικές παρεμβάσεις στην αγορά, έτσι ώστε ήδη πολλά προϊόντα συμπεριλαμβανομένου και του βρεφικού γάλατος να είναι πιο φτηνά. Το ζήτημα δεν είναι μόνο να μειώνεται ο πληθωρισμός, είναι να έχουμε από πληθωρισμό, να πέφτουν οι τιμές. Και έχουμε κάποιες πρώτες δειλές ενδείξεις, τονίζω το δειλές ενδείξεις, το Μάρτιο, ότι μια κατηγορία, αρκετές κατηγορίες τροφίμων, έχουμε μειώσεις τιμών από τον Μάρτιο σε σχέση με τον Φεβρουάριο. Εκτιμώ ότι είμαστε προς το τέλος αυτής της περιπέτειας. Αλλά η μόνιμη απάντηση στο πρόβλημα της ακρίβειας είναι η στήριξη του διαθέσιμου εισοδήματος με μόνιμες αυξήσεις μισθών. Διότι κάποια στιγμή η ακρίβεια θα υποχωρήσει. Μπορεί να πάρει λίγο περισσότερο χρόνο από όσο περιμέναμε. Όμως οι αυξήσεις στους μισθούς είναι εδώ για να μείνουν. Ο κατώτατος μισθός πήγε στα 830 ευρώ και θα πάει στα 950 ευρώ. Ο μέσος μισθός έχει αυξηθεί σημαντικά. Και να το πω και αυτό, έστω και αν οι πολίτες δεν το αισθάνονται, αλλά τουλάχιστον αυτό επιβεβαιώνουν τα επίσημα στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος, οι αυξήσεις στον κατώτατο μισθό τα 4 χρόνια που είμαστε κυβέρνηση είναι μεγαλύτερες από τη συνολική αύξηση στον πληθωρισμό. Από την άλλη, ήταν καθυλωμένοι στα 10 χρόνια. Ακριβώς. Λοιπόν, αλλά γιατί έχει σημασία αυτό που λέτε, κύριε Παπαδάκη. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ήμασταν μια χώρα η οποία πριν την κρίση πλησιάζαμε τον ευρωπαϊκό μέσο όρο ως προς το ΑΕΠ κατά κεφαλήν και ξαφνικά βρεθήκαμε ουραγή έχοντας χάσει 25% του ΑΕΠ μας. Καλούμαστε δηλαδή να καλύψουμε μια μεγάλη απόσταση από εκεί πέρα που είμαστε. Την καλύπτουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται. Είπατε να ρωτήσω για την Τράπεζα της Ελλάδος, επειδή αναφερθήκατε. Θα πω την τράπεζα μετά, θέλω την καθημερινή. Και μαζί με τα επιδόματα. Είπε ο κύριος Τουρνάρας, στοχευμένα επιδόματα μόνο για ευάλωτους και οποιοδήποτε έκτακτο δημοσιονομικό μέτρο στην πλευρά των δαπανών θα πρέπει να χρηματοδοτείται από μέτρο ισόπωσης αύξησης των εσόδων. Δηλαδή για όποιο επίδομα πρέπει από την άλλη να επιβάλλεται ένας νέος φόρος. Αυτό σωστά καταλαβαίνω. Ακούσατε και δεν δώσετε το επίδομα του Πάσχα. Απογοητεύτηκαν πολύ, κύριε Πρόεδρε. Το περίμενα να το πάρουν. Εγώ ήμουν σίγουρος, έχασα στοίχημα εξαιτίας σας. Ήμουν σίγουρος ότι θα το δώσετε. Και δημόσια, το θυμάσαι, Μαρία. Πρέπει να αντιληφθούμε, κύριε Αναστασοπούλου και κύριε Παπαδάκη, ότι πια μετά την εποχή του COVID, όπου δαπανίσαμε πολλά χρήματα για να στηρίξουμε την κοινωνία και κρατήσαμε την κοινωνία και την οικονομία όρθια, ότι έχουμε μπει πια σε ένα άλλο περιβάλλον. Η χώρα πρέπει να παράγει πρωτογενή πλεονάσματα γιατί πρέπει να μειώσει το χρέος της. Και είναι ο μόνος τρόπος να εξασφαλίσουμε ότι ποτέ μα ποτέ θα ξαναχρεοκοπήσουμε και δεν θα γυρίσουμε σε αυτό το οποίο περάσαμε την δεύτερη δεκαετία του 21ου αιώνα. Και αυτή είναι και η δέσμευσή μου. Ποτέ δεν θα ξαναζήσουμε αυτό το οποίο ζήσαμε. Αυτό σημαίνει ότι ως προς την υλοποίηση του προϋπολογισμού πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Αν έχουμε υπέρβαση εσόδων σε σχέση με το στόχο του προϋπολογισμού, εδώ είμαστε προς το τέλος της χρονιάς να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Στην αρχή της χρονιάς όμως δεν θα πειραματιστούμε με την εκτέλεση του προϋπολογισμού. Και γι' αυτό και ξέρετε, είναι βαθιά ανεύθυνο να ακούω από τα κόμματα της αντιπολίτευσης να ξανακάνουν ό,τι έκαναν ουσιαστικά και πριν από τις εκλογές, να τάζουν ακοστολόγητα μια σειρά από μέτρα τα οποία το 1/10 από αυτά να εφάρμοζαν. Είναι πολύ πιθανόν ότι θα είχαμε ήδη δημοσιονομικό εκτροχιασμό. Εμείς λοιπόν έχουμε μια ευθύνη απέναντι στους Έλληνες πολίτες. Ότι θα υλοποιούμε τον προϋπολογισμό με συνέπεια, θα μπορούμε να πετύχουμε κάτι το οποίο σχεδόν καμία χώρα δεν έχει πετύχει, γρήγορη μείωση του χρέους ως ποσοστό του ΕΠ και ταυτόχρονα υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης. Αυτό δεν είναι κάτι εύκολο να το πετύχει μια οικονομία. Εμείς τα έχουμε καταφέρει. Κατά συνέπεια, στηρίζουμε τους πολίτες και επειδή μιλάτε για επιδόματα, έχουμε πάρα πολλά επιδόματα. Μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή το ελληνικό κράτος έχει μια κοινωνική πολιτική η οποία εκδηλώνεται με πολλές διαφορετικές εκφάνσεις και στηρίζουμε πάρα πολλούς αδύναμους συμπολίτες μας από το ενίκιο μέχρι το ελάχιστο εγγυημένο εισόδημα. Δεν είναι λίγα τα χρήματα τα οποία δίνει, δείτε μόνο τα επιδόματα του ΟΠΕΚΑ κάθε μήνα. Δαπανούμε δισεκατομμύρια για να μπορούμε να στηρίξουμε τους πιο αδύναμους συμπολίτες μας. Άρα δεν είναι ότι ξαφνικά σταματήσαμε να δίνουμε επιδόματα και σταματήσαμε να κάνουμε κοινωνική πολιτική. Αυτή την κάνουμε και πρέπει να την κάνουμε, διότι η μέρημνά μας είναι να στηρίζουμε πάντα τους πιο αδύναμους. Θα ξαναγυρίσω στην ακρίβεια, Μαρία μου, κύριε Πρόεδρε, γιατί δεν είναι μόνο η ακρίβεια στα προϊόντα. Στα ενίκια, κύριε Πρόεδρε, και ιδιαίτερα για τα νέα ζευγάρια, για τους νέους ανθρώπους. Οι τιμές των ενοικίων είναι εξωφρενικές. Καλύπτουν πολλές φορές τα 2/3 του μισθού ενός νέου ανθρώπου, ενός νέου ζευγαριού που θέλει να στεγάσει την αγάπη του και να κάνει και οικογένεια και ένα παιδί. Πώς να το κάνει, όταν τα 2/3 των μισθών που συγκεντρώνουν αθροιστικά πηγαίνει στο ενίκιο. Έχετε δίκιο και γι' αυτό και υλοποιούμε μια σειρά από δράσεις για να μπορούμε να στηρίξουμε ειδικά τα νέα ζευγάρια να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα του κόστους της στέγης. Το πρόγραμμα Σπίτι μου
ήταν εξαιρετικά επιτυχημένο. Χιλιάδες ζευγάρια αποκτούν σπίτι, πληρώνοντας ουσιαστικά μια δόση στεγαστικού δανείου, χαμηλότερη από όσο θα πλήρωναν σε ενίκιο, ανίκαιζαν το αντίστοιχο σπίτι. Αγίνε, υπάρχουν διαθέσιμα σπίτια. Υπάρχουν. Για το πρόγραμμα Σπίτι μου έχει ήδη εξαντληθεί. Δεν είχαμε κάποια δυσκολία, αλλά το πρόγραμμα Σπίτι μου είναι ένα ακριβό πρόγραμμα, το οποίο κοιτάμε να δούμε αν έχουμε άλλους τρόπους να μπορούμε να βρούμε πόρους για να μπορούμε να το ενισχύσουμε περαιτέρω. Προς το παρόν οι πόροι έχουν εξαντληθεί. Έχουμε όμως κάποιες ιδέες για το πώς μπορούμε ενδεχομένως να βρούμε νέους πόρους για να μπορούμε να το στηρίξουμε. Ζητήματα που έχουν να κάνουν με ανακαίνιση παλιών διαμερισμάτων τα οποία είναι κλειστά, τα οποία μπορούν να βγουν στην αγορά και τα οποία μπορεί κάποιος να μην είχε. Δεν ανοίξει ακόμα η πλατφόρμα, έχει καθυστερήσει. Ανοίγει άμεσα, αλλά γιατί το ανακαινίζω, ενοικιάζω, γιατί έχει σημασία αυτό. Είχε παλιά ένα διαμέρισμα το οποίο ήταν εγκαταλειμμένο. Όταν τα ενοίκια ήταν πολύ χαμηλά, γιατί να μπει στον κόπο να το φτιάξει, το άφηνε έτσι όπως ήταν. Τώρα που τα ενοίκια ανεβαίνουν και που ξέρει ότι αν βάλει εσύ λίγα λεφτά και βάλει και το κράτος λίγα λεφτά, το διαμέρισμα αυτό μπορεί να μπει στην αγορά. Θα αρχίσουμε να έχουμε παραπάνω προσφορά διαμερισμάτων, γιατί η αγορά είναι προσφορά και ζήτηση, και με αυτόν τον τρόπο να συμπιεστούν οι τιμές. Και βέβαια το πρόγραμμα της κοινωνικής αντιπαροχής, το οποίο πιστεύω πολύ, είναι ένα πρόγραμμα το οποίο μπορούμε να δίνουμε, το κάνουν και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Δίνουμε εκτάσεις σε κατασκευαστές, είναι ένα είδος αντιπαροχής. Φτιάξτε κατοικίες, κρατήστε ένα κομμάτι. Το λέω πολύ απλά. Κρατήστε ένα κομμάτι για εσάς, το υπόλοιπο θα επιστρέψει στο κράτος για να μπορούμε να τον νοικιάζουμε με ένα φτηνό ενίκιο. Και βέβαια να προσθέσω σε αυτό τα προγράμματα που αφορούν τη φοιτητική στέγη, τις νέες φοιτητικές εστίες οι οποίες κατασκευάζονται και μια μεγάλη προσπάθεια την οποία θα κάνουμε να ανακατασκευάσουμε υφιστάμενες φοιτητικές εστίες που δυστυχώς δεν είναι στην κατάσταση στην οποία κύριε θα θέλαμε. Πρόεδρε, να επιμείνουμε λίγο στα της ακρίβειας. Τώρα έχω μπροστά μου όλη τη δήλωσή σας εδώ. Στον Νίκο Χατζηνικολάου τον περασμένο Οκτώβριο είχατε πει, θα πω κάτι στις πολυεθνικές, αν νομίζουν ότι η Ελλάδα είναι μπανανία, είναι γελασμένες. Είδαμε να επιβάλλονται κάποια πρόστιμα τους τελευταίους μήνες. Σωστά. Είστε βέβαιος ότι τα πρόστιμα αυτά συγκριτικά με τα τεράστια κέρδη που είχαν κάποιες από αυτές τις εταιρείες τα τελευταία χρόνια πόνεσαν όσο έπρεπε ώστε να συμμορφωθούν? Και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, από την εικόνα που έχετε, υπάρχουν κάποιοι που δεν έχουν βάλει ακόμη μυαλό? Σίγουρα υπάρχουν κάποιοι που δεν έχουν βάλει μυαλό, γι' αυτό και μπαίνουν συνέχεια πρόστιμα. Και έχω πει ότι δεν με νοιάζει πόσο μεγάλη είναι η εταιρεία η οποία παραβιάζει τον νόμο. Εάν εντοπιστεί και έχουμε την απαραίτητη τεκμηρίωση, το πρόστιμο θα επιβληθεί και θα εισπραχθεί. Και ξέρετε, για αυτές τις μεγάλες εταιρείες, κύριε Αναστασοπούλου, το πρόστιμο δεν είναι τόσο το ζητούμενο, όσο η φήμη και όσο η δημοσιοποίηση του προστίμου. Αυτό πονάει περισσότερο από το πρόστιμο αυτό καθ' αυτό. Υπάρχει μια ικανοποιητική συμμόρφωση. Οι ελεγκτικοί μηχανισμοί της αγοράς θα εξακολουθούν να κάνουν τη δουλειά τους. Την κάνουν πολύ πιο αποτελεσματικά από ό,τι στο παρελθόν. Προφανώς δεν μπορούν να εντοπίσουν όλα τα φαινόμενα αισχροκέρδειας. Γνωρίζει όμως ο κάθε επιχειρηματίας ή κάθε επιχείρηση ότι αν παραβεί το νόμο, είτε μιλάμε για το περιθώριο κέρδους, είτε μιλάμε για πλασματικές εκτόσεις, οι οποίες ξέρετε με εξοργίζουν και πάρα πολύ. Μπορεί να λες ότι κάνω έκπτωση 50% και τρεις μέρες πιο πριν έχεις αυξήσει 100% την αξία του προϊόντος. Συνεχίζονται με πολύ. Συνεχίζονται με πολύ. Ακριβώς. Και εκεί θα σας έλεγα ότι και οι δικές σας εκπομπές και το ρεπορτάζ το οποίο κάνετε, γιατί έχετε το δάχτυλο σας πάνω στον παλμό της αγοράς και της κοινωνίας μας, είναι και σε εμάς εξαιρετικά χρήσιμες. Γιατί πολλές φορές και εμείς βλέπουμε από πολίτες, μαθαίνουμε πράγματα και ζητάμε και από τους πολίτες να μπορούν μέσω των μέσων να μας καταγγέλουν τέτοια περιστατικά. Και τέλος, προϊόντα όπως ο καταναλωτής, η δυνατότητα δηλαδή άμεσης σύγκρισης τιμών, το πώς αψωνίζουμε δηλαδή όλοι πιο έξυπνα, που το κάνει ήδη ο Έλληνας, μην κοροϊδευόμαστε, δεν είναι αφελής ο Έλληνας καταναλωτής, να του δώσουμε περισσότερα εργαλεία για να μπορεί να κάνει τις καλύτερες δυνατές αγορές και κυρίως περισσότερη διαφάνεια στις τιμές. Το πρόβλημα που έχει πάει στο σούπερ μάρκετ, το ξέρετε πολύ καλά. Υπήρχε μια απόλυτη σύγχυση στις τιμές. Δεν καταλάβαινες ποια είναι η πραγματική τιμή. Έβλεπες πάρα πολλά προϊόντα σε προσφορές. Αυτό στα καταναλωτικά προϊόντα αρχίζει και εξορθολογίζεται πια, ώστε να υπάρχει μεγαλύτερη διαφάνεια και τελικά να λειτουργήσει καλύτερο ο ανταγωνισμός. Δεν έχουμε μιλήσει καθόλου για υγεία. Και έχουμε τα απογευματινά χειρουργεία με πληρωμή. Εδώ έχει δημιουργηθεί πρόβλημα όχι μόνο από την αντιπολίτευση, μας έρχονται και εμάς μηνύματα και μας λένε ότι γιατί να είμαι υποχρεωμένος να πληρώσω όταν η ανεπάρκεια του συστήματος με είχε καθυλωμένο 1-2 χρόνια και περίμενα για μια εγχείρηση την οποία θα έπρεπε να είχα κάνει. Έτσι τουλάχιστον μου είχε πει ο γιατρός μου. Και μάλιστα είναι λύση να πληρώνει ο πολίτης για να μπορέσει να κάνει την εγχείρηση που είναι ανάγκη για τη ζωή του, για την εξέλιξη της υγείας. Καταρχάς να τονίσουμε ότι τα χειρουργεία αυτά
δεν αφορούν κρίσιμες εγχειρήσεις. Να το πούμε αυτό. Δηλαδή, αν έχεις μια επίγουσα εγχείρηση, δεν υπάρχει περίπτωση να μην εγχειριστείς. Φτάνεις στο νοσοκομείο με ένα καρδιακό επεισόδιο και πρέπει να γίνει μια αγκιοπλαστική. Προς Θεού να το ξεκαθαρίσουμε αυτό όμως. Αφορά όμως περιπτώσεις όπου έχουμε αδικαιολόγητες καθυστερήσεις. Διότι πόσο υποφέρει κανείς, ο οποίος πρέπει να κάνει με ένα καταράχτη, ας πούμε. Μιλάμε για συνηθισμένα έτσι, περιστατικά, ή πρέπει να κάνει μια αντικατάσταση ισχύου. Οι άνθρωποι αυτοί ταλαιπωρούνται. Δεν κινδυνεύει η ζωή τους, αλλά ταλαιπωρούνται. Και δεν γίνεται να περιμένουν 2 και 3 χρόνια για να γίνει μια επέμβαση. Άρα τα απογευματινά χειρουργεία είναι μία απάντηση. Δεν τη θεσμοθετήσαμε εμείς πρώτοι. Είναι μία απάντηση σε αυτούς οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα και τη διάθεση να πληρώσουν λιγότερα λεφτά από όσα θα πλήρωναν στον ιδιωτικό τομέα για να εγχειριστούν στο δημόσιο σύστημα υγείας. Και βέβαια είναι και κάποια περισσότερα έσοδα, να το πούμε αυτό, και για τους γιατρούς και για τους νοσηλευτές. Γιατί έχουμε ένα άλλο πρόβλημα αυτή τη στιγμή, το οποίο πρέπει και αυτό να το αναγνωρίσουμε. Ότι επειδή ο ιδιωτικός τομέας μπορεί να πληρώνει πολύ καλύτερα γιατρούς και νοσηλευτές, χάνουμε ικανούς γιατρούς στον ιδιωτικό τομέα. Άρα είναι και ένα συμπληρωματικό εισόδημα για τους γιατρούς. Όμως, πιστεύω πάντως, ότι κύριε Πρόεδρε, με συγχωρείτε που σας διακόπτω, επειδή συμπληρώνονται 20 μέρες εφαρμογής αυτού του μέτρου, από το ρεπορτάζ προκύπτει ότι η συντριπτική πλειονότητα των χειρουργείων που έχουν γίνει μέχρι στιγμής γίνονται σε εκτός λίστας ασθενείς. Δηλαδή δεν υπάρχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Και αυτό, όπως αντιλαμβάνεστε, έρχεται κόντρα στο κεντρικό αφήγημα και το σκεπτικό που έλεγε να μειωθούν οι λίστες αναμονής από τα πρωινά. Δεν έχω δει τα στοιχεία αυτά, δεν τα αμφισβητώ. Νομίζω ότι θα πρέπει στους 2-3 μήνες να αξιολογήσουμε πράγματι ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι τελικά έκαναν χρήση αυτών των χειρουργείων. Και να σας πω και κάτι ακόμα. Κοιτάζομαι να εκταμιεύσουμε ένα ποσό το οποίο θα μπορέσει να δώσει τη δυνατότητα στο κράτος να χρηματοδοτήσει το ίδιο τα χειρουργεία αυτά. Δηλαδή οι γιατροί να πάρουν τα λεφτά, αλλά να μην τα πληρώσει ο ασθενής, να τα πληρώσει το ίδιο το κράτος. Άρα να είναι τίποτα ο ασθενής. Να είναι δωρεάν. Μάλιστα. Το απογευματινό χειρουργείο για κάποιες κατηγορίες ασθενών. Διότι μην κοροϊδευόμαστε. Συνήθως οι πιο αδύναμοι ασθενείς. Αυτό που λέτε τώρα είναι είδηση. Ναι. Αυτό θα ανακοινωθεί άμεσα. Είναι κάτι το οποίο το εξετάζουμε με το Υπουργείο Υγείας. Και θα ανακοινωθεί άμεσα. Να βρούμε ένα χρηματοδοτικό εργαλείο για να μπορούμε να χρηματοδοτούμε εμείς κάποια από τα απογευματινά χειρουργεία για τους συμπολίτες μας. Με συστηματικά κριτήρια λοιπόν. Βεβαίως. Ή και με κριτήρια του πόσο καιρό περιμένουν στη λίστα. Α, δηλαδή να πάμε σε αυτούς οι οποίοι περιμένουν τον περισσότερο χρόνο. Πότε βλέπετε να ανακοινώνεται αυτό, για να βγάλουμε και ειδήσεις. Πιστεύω ότι σύντομα θα μπορούμε να πούμε κάτι πιο συγκεκριμένο για αυτό, γιατί πράγματι με απασχολεί αυτό. Είναι ένα κοινωνικό ζήτημα. Εγώ δεν έχω λεφτά να δώσω καθόλου. Άρα πώς με βάζεις εμένα σε αυτήν την δύσκολη θέση να πρέπει να πληρώσω για κάτι. Αλλά από την άλλη, ποια είναι η λογική? Ότι αν όντως η λίστα αποσυμφορηθεί από αυτούς οι οποίοι μπορούν και θέλουν να πληρώσουν, τότε προφανώς και κάποιος ο οποίος δεν μπορεί να πληρώσει θα έρθει πιο νωρίς η σειρά του. Όμως θα πρέπει πάνω στο τρίμηνο, και έχω ζητήσει και από τον Υπουργό, να δούμε τελικά ποιοι είναι αυτοί που κάνουν τα χειρουργεία και να κάνουμε τις όποιες παρεμβάσεις χρειάζεται. Όμως, μιας και με ρωτήσατε για την υγεία, το ζήτημα της υγείας δεν είναι μόνο τα απογευματινά χειρουργεία. Να πω μια κουβέντα μόνο για την υγεία, γιατί για μένα είναι ένα πολύ μεγάλο στοιχείο. Είναι και τα προβλήματα στα νοσοκομεία. Εκεί θα έρχομαι. Κύριε Πρόεδρε. Εκεί θα έρχομαι. Πήγατε στον Άγιο Παύλο. Δεν πήγα μόνο στον Άγιο Παύλο. Πάω σε πολλά νοσοκομεία, σε πολλά κέντρα υγείας. Γιατί ξέρω πολύ καλά ότι όταν ρωτάμε τους πολίτες για την υγεία, μας δεν πρέπει να κάνετε περισσότερα. Παρότι πολλοί πολίτες που μας ακούνε αναγνωρίζουν ότι έχουμε εξαιρετικούς γιατρούς, ότι πολλές φορές, όχι πάντα, η περίθαλψη είναι πραγματικά εξαιρετική. Έχουμε βασικά ζητήματα με τις υποδομές μας, με την ποιότητα, με τα κτίρια μας, με τα μηχανήματά μας, με τους θαλάμους. Και ρίχνουμε πάρα πολλά λεφτά σε αυτή την κατεύθυνση. Βήμα-βήμα αυτό αρχίζει και αλλάζει. Πήγα στον Άγιο Παύλο. Δεν είναι η πρώτη φορά που πάω στο νοσοκομείο. Ο Άγιος Παύλος είναι ένα νοσοκομείο στο οποίο δεν είχε μπει ένα ευρώ εδώ και 20 χρόνια. Μπαίνουν 10,5 εκατομμύρια ευρώ. Ολοκαίνουργια τμήματα επειγόντων περιστατικών, καινούργιοι θάλαμοι, καινούργιοι μηχανήματα, ενεργειακή αναβάθμιση, 80 νοσοκομεία και 156 κέντρα υγείας ανακαινίζονται μερικώς ή πλήρως με πόρους μόνο του Ταμείου Ανάκαμψης. Δεν βάζω ζητήματα και χρηματοδότηση από το ΕΣΠΑ. Όχι, μισό λεπτό. Έχουμε περισσότερους γιατρούς. Υπάρχουν ειδικότητες. Χρειαζόμαστε να ξαναδούμε ζητήματα ειδικοτήτων. Δεν έχουμε, ας πούμε, γενικούς γιατρούς, δεν έχουμε παθολόγους. Δεν έχουμε αναισθησιολόγους. Αυτά είναι δομικά προβλήματα τα οποία δεν μπορεί να τα αντιμετωπίσει κανείς από τη μία στιγμή στην άλλη. Κάπου έχουμε περισσότερους γιατρούς, κάπου έχουμε λιγότερους γιατρούς. Δεν έχουμε όσους γιατρούς θα θέλαμε στα νησιά μας και σε απομακρυσμένες περιοχές. Αλλά δεν υπάρχει, ας πούμε, ζήτημα ιατρικής κάλυψης στα μεγάλα νοσοκομεία της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Άλλα είναι τα προβλήματα. Χρειαζόμαστε παραπάνω νοσηλευτές. Προσλαμβάνουμε νοσηλευτές. Γιατί το λέω αυτό? Θα κριθεί το νέο ΕΣΥ το 27, στο τέλος της τετραετίας δηλαδή.
Γιατί η παρέμβαση αυτή είναι μια παρέμβαση που λιθαράκι-λιθαράκι ο πολίτης θα αρχίσει να βλέπει την αλλαγή. Δεν θα τη δει αμέσως ότι υπάρχει κάποια μαγική λύση για να αλλάξει ένα σύστημα υγείας το οποίο ουσιαστικά είχε στερηθεί πόρων εδώ και πολλές δεκαετίες. Κύριε Πρόεδρε, πάμε στην ιστορία των ευρωεκλογών. Γιατί είμαστε τώρα και στη δίνη της ανακοίνωσης των υποψηφίων σιγά-σιγά. Απομένουν λιγότεροι από 2 μήνες. Ακούσαμε τον κύριο Κασελάκη, τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, να ζητάει και εθνικές εκλογές. Εσείς το κλείσατε, είπατε στο τέλος της τετραετίας και το καθεξής. Παρά τα αυτά, στέκομαι σε κάτι άλλο που σας άκουσα να λέτε. Μιλήσατε για μια κερκόπορτα, για νέες περιπέτειες, για κινδύνους αναλόγως με το αποτέλεσμα των ευρωεκλογών. Και θέλω να σας ρωτήσω, ποιοι είναι αυτοί οι κίνδυνοι, τι σημαίνει αυτό, μιας και έχουμε ευρωεκλογές, δεν έχουμε εθνικές εκλογές, και αν επιστρέφουμε στα γνωστά διλήμματα Μητσοτάκης ή χάος, αυτό λέτε. Καταρχάς, να εξηγήσουμε γιατί ψηφίζουμε και γιατί δεν ψηφίζουμε στις ευρωεκλογές. Ψηφίζουμε για ευρωβουλευτές, ψηφίζουμε για το πόσο δυνατή θα είναι η Ελλάδα στην Ευρώπη την επόμενη πενταετία ουσιαστικά. Και ναι, επειδή οι ευρωεκλογές είναι μια εθνική κάλπη, θα βγουν και πολιτικά συμπεράσματα για το συσχετισμό των πολιτικών δυνάμεων. Άρα το πρώτο το οποίο θέλω να τονίσω είναι το πόσο ισχυρή θα είναι η Ελλάδα στην Ευρώπη και ποιος μπορεί να εκπροσωπήσει την Ελλάδα στην Ευρώπη έχει πολύ μεγάλη σημασία. Και νομίζω ότι είναι και το βασικό ζητούμενο αυτών των εκλογών. Και προσωπικά ναι, θέλω όσο το δυνατόν καλύτερο ποσοστό για να μπορέσω την επόμενη μέρα πιο ισχυρός να πάω να διαπραγματευτώ χρήματα για τους αγρότες μας, ενδεχομένως ένα νέο ταμείο ανάκαμψης. Καλύτερο ποσοστό από το 19. Χρήματα, ενδεχομένως μια ανακατανομή, θα έλεγα, του τρόπου με τον οποίο κατανέμονται οι πόροι της ΚΑΠ, περισσότερα χρήματα για την άμυνα. Εκεί σίγουρα μπορούμε να συζητήσουμε για καινούριους πόρους. Είπατε ότι θέλετε ένα καλό αποτέλεσμα. Το καλό αποτέλεσμα τι σημαίνει? Θα έρθω σε αυτό. Αυτό μην βιάζεστε. Είμαι σίγουρος ότι θα επιμείνετε σε αυτό. Αλλά αφήστε να ολοκληρώσω λίγο το σκεπτικό μου. Θα είμαι σύντομος. Ψηφίζουμε λοιπόν για το πώς μπορούμε την επόμενη μέρα να βοηθήσουμε τους Έλληνες πολίτες όντας πιο αποτελεσματικοί και διεκδικητικοί στην Ευρώπη. Και ποιο κόμμα και ποιος πολιτικός αρχηγός και ποιοι ευρωβουλευτές μπορούν να το κάνουν αυτό. Ψηφίζουμε επίσης για να μπορέσουμε να στείλουμε ένα ισχυρό εσωτερικό μήνυμα ότι αυτή η πορεία των μεταρρυθμίσεων πρέπει να συνεχιστεί απρόσκοπτη. Και όταν εννοώ απρόσκοπτη, όσο πιο δυνατή βγει η νέα δημοκρατία στις εκλογές, τόσο μεγαλύτερη ορμή θα έχει να υλοποιήσει τις μεταρρυθμίσεις της χωρίς κάποιος να αμφισβητήσει τους βασικούς πολιτικούς συσχετισμούς. Οι κοινοβουλευτικοί συσχετισμοί, προσέξτε, δεν μπορείτε να αλλάξουν, διότι τους ίδιους βουλευτές θα έχουμε και μετά τις ευρωεκλογές, όσους έχουμε και τώρα. Ούτε πρόκειται να τεθεί ζήτημα. Δεν είναι σίγουρο. Εννοείται, να έρθω και σε αυτό στη συνέχεια. Αλλά να πω μια κουβέντα μόνο, γιατί δεν θέλω να μιλήσω πολύ. Ζήτημα γιατί πολιτικής σταθερότητας όμως δεν τίθεται. Το ζήτημα της πολιτικής σταθερότητας έχει να κάνει με το γεγονός ποιος θα αμφισβητήσει την επόμενη μέρα το πολιτικό τοπίο και πόσο δυνατά επιχειρήματα θα μπορέσουμε να του δώσουμε. Και να σας πω κάτι, αν ξαναφουντώσει αυτό το κίνημα της αντισυστημικότητας, το οποίο το είδαμε πριν από 10 χρόνια, με κόμματα τα οποία μπορεί να βρίσκονται στα δεξιά μας, στα αριστερά μας, τα οποία κινούνται σε ένα μείγμα μηδενισμού, ασυναρτησίας και λαϊκισμού. Δεν θα είναι καλό αυτό για το πολιτικό σύστημα. Δεν θα μας βοηθήσει την επόμενη. Βεβαίως και με απασχολεί. Και σας φοβίζει. Και να πω μια κουβέντα μόνο για τις εθνικές εκλογές. Νομίζω ότι αυτό έχει σημασία. Ο αρχηγός της αντιπολίτευσης ζητά εθνικές εκλογές. Την ίδια στιγμή που θέτει τον πύχη του δικού του κόμματος στο 17%. Λέει δηλαδή, εγώ θέλω να πετύχω το ίδιο ποσοστό που πέτυχα στις εθνικές εκλογές. Προσέξτε, γιατί στις ευρωεκλογές τις προηγούμενες ο ΣΥΡΙΖΑ είχε πάρει 23%. Λοιπόν, άρα λέει ότι αυτός είναι ο πύχης μου. Άρα αναγνωρίζει ότι θα είναι δεύτερος και με μεγάλη διαφορά από τη Νέα Δημοκρατία. Άρα γιατί ζητάει οι εθνικές εκλογές? Για να λύσει τα δικά του εσωτερικά προβλήματα? Χρειάζεται η χώρα σήμερα εθνικές εκλογές 9 μήνες μετά από μια μεγάλη εκλογική επικράτηση της Νέας Δημοκρατίας? Προφανώς και όχι, και δεν θα έχουμε εθνικές εκλογές. Και θα σας το ξαναπώ και τώρα, και θα με πιέζετε στη διάρκεια των επόμενων ετών να το διαψεύσω. Εθνικές εκλογές θα έχουμε το 2027, όπως σας έλεγα καθόλου τη διάρκεια. Με όποιο αποτέλεσμα ευρωεκλογών, κύριε Πρόεδρε. Εννοείται. Εθνικές εκλογές θα έχουμε το 2027. Αυτό δεν πρόκειται να αλλάξει. Αλλά το ζητούμενο εδώ πέρα είναι να συνεχίσει η Νέα Δημοκρατία με την ίδια, θα έλεγα, ορμή και με ένα πολιτικό σκηνικό το οποίο λίγο πολύ διαμορφώθηκε στις εθνικές εκλογές, να μπορεί να υλοποιεί τις σημαντικές αλλαγές προς όφελος των πολιτών και να μην δώσουμε λαβή και δυνατότητα κυρίως στον αντισυστημισμό. Και τονίζω, γιατί ο αντισυστημισμός δεν είναι μόνο τα κόμματα στα δεξιά μας. Δυστυχώς βλέπω πια, αισθάνομαι ότι βλέπω ένα remake, ξέρετε.
Βλέπω τον κύριο Κασελάκη και τον κύριο Βελόπουλο. Και μου θυμίζουν πολύ τον κύριο Τσίπρα και τον κύριο Καμένο. Πολύ. Και αυτοί, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι κάποια στιγμή συγκυβέρνησαν. Ενώθηκαν αυτές οι δύο ετερόκλητες δυνάμεις και κυβέρνησαν. Τέσσερα χρόνια. Μπορεί να συμβεί. Προφανώς δεν πρόκειται να συμβεί άμεσα. Απλά γύρω τον κίνδυνο ενός νέου αντισυστημισμού, ο οποίος μπορεί να πατήσει πάνω σε δικαιολογημένες. Αγανάκτηση του κόσμου για οποιοδήποτε ζήτημα και γι' αυτό και αγωνίζομαι η Νέα Δημοκρατία να έχει το καλύτερο δυνατό ποσοστό. Και όσο και αν με πιέσετε, δεν θα σας δώσω ένα συγκεκριμένο στόχο. Θα το συζητήσουμε το βράδυ των εκλογών ποιο είναι το καλύτερο ποσοστό. Παρόλα αυτά, δημοσκοπικά φαίνεται ότι έχει κάποιες απώλειες η Νέα Δημοκρατία από τα δεξιά της. Και λογικό δεν είναι, θα σας έλεγα. Και θα σας πω γιατί. Και φαίνεται επίσης, για να συμπληρώσω το ερώτημα, ότι αυτές οι απώλειες πηγαίνουν προς συγκεκριμένο κόμμα και συγκεκριμένο πρόσωπο, στο οποίο αναφέρεστε συχνά. Προηγουμένως το κάνατε, τον κύριο Βελόπουλο. Αυτό είναι κάτι το οποίο οι δημοσκοπήσεις επιδέχονται πολλών αμφισβητήσεων. Κοιτάξτε, εγώ έχω μάθει ότι όταν κυβερνάς παίρνεις δύσκολες αποφάσεις. Και η εντολή που πήραμε δεν ήταν να κάτσουμε στα αυγά μας για να μην κάνουμε τίποτα. Έχουμε κάνει πάρα πολλά πράγματα αυτούς τους 9 μήνες. Κάποια εκ των οποίων ήταν αρκετά δύσκολα. Προχωρήσαμε τολμηρές μεταρρυθμίσεις με συγκρούσεις. Και αυτές οι συγκρούσεις εννοείται μπορεί να έχουν κόστος. Δεν το φοβήθηκα το πολιτικό κόστος. Αλλά σίγουρα δεν μπορεί να κατηγορηθεί αυτή η κυβέρνηση ότι δεν υλοποιεί το προεκλογικό της πρόγραμμα. Το αντίθετο θα σας έλεγα. Και κάποιες αλλαγές είναι τόσο σημαντικές που δεν είχαν γίνει στη χώρα μας εδώ και 100 χρόνια. Ο δικαστικός. Λένε ότι θα έχετε και κόστος γι' αυτό, για τα ομόφυλα ζευγάρια, για παράδειγμα. Αυτό μπορεί να είναι. Λένε ότι μπορεί να έχετε κόστος. Μπορεί όχι, αλλά δεν είναι μόνοι. Κάναμε τα μη κρατικά, μη κερδοσκοπικά πανεπιστήμια. Κάνουμε τον δικαστικό χάρτη. Ψηφίσαμε το νέο ποινικό κώδικα. Κάνουμε σημαντικές παρεμβάσεις στην λειτουργία της αγοράς. Φέρνουμε, παραδείγματος χάρη, κάτι το οποίο θα ήθελα να το προβάλλετε περισσότερο, γιατί νομίζω ότι ενδιαφέρει τους πολίτες, το νέο σύστημα πληρωμών, το ΙΡΙΣ, το οποίο θα δίνει τη δυνατότητα στους πολίτες δωρεάν να κάνουν ηλεκτρονικές συναλλαγές. Όλα αυτά τα κάναμε σε 9 μήνες. Είναι σημαντικές αλλαγές, κάποιες εκ των οποίων αλλαγές προφανώς ξεβολεύουν και ενοχλούν κάποιους. Το νομοσχέδιο για την ισότητα στο γάμο το πήρατε όλο πάνω σας. Και θέλω να σας ρωτήσω τώρα που υπάρχει μια σχετική απόσταση, έχει περάσει ο νόμος, είναι πια γεγονός. Θεωρείτε ότι αυτό το νομοσχέδιο έπληξε τη Νέα Δημοκρατία περισσότερο από όσο υπολογίζατε? Όποιος μπορεί να μου το πει με βεβαιότητα, ας έρθει να μου το τεκμηριώσει. Εσείς από την επαφή σας με τον κόσμο, ξέρουμε. Σας το λένε? Όχι. Για τον εμένα δεν μου το λένε. Σίγουρα μπορεί, και γι' αυτό και ήμασταν και πάρα πολύ ανοιχτοί, να ενόχλησε κάποιους συμπολίτες μας. Τους ζητούμε όμως να δουν τη μεγάλη εικόνα. Μπορεί να διαφώνησαν με αυτό. Εγώ σεβάστηκα απόλυτα την άποψή τους. Εξήγησα γιατί θέλω να το κάνω. Δεν έβαλα το μαχαίρι στο λαιμό σε κανέναν. Και είμαι σίγουρο ότι και οι συμπολίτες μας, νεοδημοκράτες που μπορεί να ενοχλήθηκαν, τελικά όταν θα έρθει η ώρα της κάλπης θα δουν τη μεγάλη εικόνα. Και δεν θα απομονώσουν ένα συγκεκριμένο ζήτημα με το οποίο διαφωνούν. Από εκεί και πέρα υλοποιήσαμε ένα σκέλος του προεκλογικού μας προγράμματος. Το είχαμε πει και το κάναμε. Κύριε Πρόεδρε, μέσα στο Μάιο θα βρεθείτε στην Τουρκία. Μέσα σε ένα κλίμα που δημιουργείται ιδιαίτερα μετά τις δημοτικές εκλογές στην Τουρκία, με τις κορώνες να επανέρχονται και με δηλώσεις να επαναφέρουν ένα κλίμα το οποίο κάθε άλλο παρά προδιαθέτει μια συνάντηση η οποία θα είναι στο πνεύμα της συνάντησης που είχε γίνει εδώ στην Αθήνα. Καταρχάς, να το ξεκαθαρίσουμε, μέσα Μαΐου θα είσαστε στην Τουρκία? Αυτό είναι το σχέδιο. 13 Μαΐου. Είναι μια ημερομηνία η οποία συζητείται, δεν μπορώ να σας την επιβεβαιώσω ακόμα τελικά. Αλλά κοιτάξτε, δεν θα συμφωνήσω μαζί σας. Γιατί πολλές φορές, ξέρετε, και εμείς και τα μέσα πιάνονται από μία κουβέντα, η οποία συχνά μεγενθύνεται. Και σίγουρα η Τουρκία, κάποιες από τις βασικές της θέσεις, δεν έχουν αλλάξει. Όμως μην χάνουμε τη μεγάλη εικόνα. Και ποια είναι η μεγάλη εικόνα? Ότι υπάρχει μια σημαντική πρόοδος εξομάλυνσης στις ελληνοτουρκικές σχέσεις, η οποία νομίζω ότι είναι καλοδεχούμενη από τη μεγάλη πλειοψηφία και των Ελλήνων και των Τούρκων. Δηλαδή, νομίζω και οι συμπολίτες μας δεν θέλουν να έχουμε μπελάδες με την Τουρκία, ούτε να είμαστε σε διαρκή ένταση. Δεν έχουμε εδώ και παραπάνω από 12 μήνες παραβιάσεις και παραβάσεις. Δεν το είχαμε ποτέ αυτό. Είναι μια επιτυχία αυτό ότι καταφέραμε και το πετύχαμε. Έχουμε περιορίσει
σημαντικά τις μεταναστευτικές ροές στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου. Ξεκινάει και σας ζητώ να κάνετε, μπορεί να το έχετε ήδη κάνει, ρεπορτάζ στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, να δείτε με τι ενθουσιασμό έχουν υποδεχθεί οι νησιώτες μας τους Τούρκους ταξιδιώτες, οι οποίοι αρχίζουν να έρχονται χωρίς βίζα. Έχουμε μια πιο στενή οικονομική συνεργασία μεταξύ των δύο χωρών. Όλα αυτά είναι βήματα στη σωστή κατεύθυνση. Ακουμπήσαμε τα πολύ δύσκολα θέματα? Όχι. Όχι ακόμα τουλάχιστον. Και προφανώς όλα αυτά τα πετύχαμε χωρίς να υποχωρήσουμε ούτε βήμα από τις πάγιες θέσεις μας. Είμαστε πολύ μακριά, κύριε Πρόεδρε, από το να αρχίσουμε όντως να αναζητούμε λύση στο ένα και μοναδικό θέμα που βάζει η Ελλάδα ούτως ή άλλως. Και το λέω αυτό γιατί μπορεί όντως το πεδίο να έχει ηρεμήσει η κατάσταση σε σχέση με αυτά που ζήσαμε τα προηγούμενα χρόνια. Παρά τα αυτά και αυτές οι δηλώσεις που μιλάμε για ευθεία αμφισβήτηση των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας μας, γράφουν. Από τη στιγμή δηλαδή που τα λένε, αυτά εντυπώνονται. Γράφονται στον τουρκικό τύπο, περνάνε στην τουρκική κοινή γνώμη. Δεν έχει σημασία αυτό? Η απάντηση στο ερώτημά σας είναι ότι θέλουμε σε κάθε συνάντηση να κάνουμε ένα ακόμα βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Το πού μπορούμε να φτάσουμε θα το δούμε. Εμείς δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα από αυτή τη συζήτηση. Διότι γνωρίζουμε πολύ καλά το δίκαιο των θέσεών μας και γνωρίζουμε πολύ καλά ότι το ζήτημα αυτό μπορεί να επιληθεί πράγματι, εάν σεβαστούμε τους κανόνες του διεθνούς δικαίου και ειδικά του δικαίου της θάλασσας. Αισθανόμαστε ισχυροί ότι έχουμε ισχυρά επιχειρήματα σε αυτήν την κατεύθυνση. Για να μπορούμε να μπούμε όμως στον πυρήνα της διαφοράς μας, χρειάζεται να μπορούμε να συντηρήσουμε αυτό το καλό κλίμα για αρκετό χρονικό διάστημα και να μπορούμε να χτίζουμε διαρκώς βήμα-βήμα αυτήν την εξομάλυνση των σχέσεών μας. Και αυτός είναι και ο σκοπός της ανταπόδοσης της επίσκεψής μου στην Άγκυρα και στον πρόεδρο Ερντογάν στα μέσα Μαΐου. Θα μπορούσαμε να πούμε πάρα πολλά. Να ρωτήσουμε για τους Σπαρτιάτες, γιατί το αφήσαμε σε αναμονή. Από τις 20 του μήνα και μετά έχετε τη δυνατότητα να καταθέσετε ένσταση στον Άριο Πάγο κατά της υποψηφιότητας των Σπαρτιατών. Πρώτο ερώτημα, αν θα το κάνετε, και δεύτερον, αν θα αναζητήσετε και συμπράξεις με την αντιπολίτευση γι' αυτό. Ιδιαίτερα με το Πασόκ, γιατί είχε... Θα το κάνουμε και μακάρι να μπορούμε να συντονιστούμε και με κόμματα της αντιπολίτευσης, ώστε αυτό να γίνει οργανωμένα. Θα κάνετε ένσταση. Βεβαίως, θα καταθέσουμε υπόμνημα. Και νομίζω ότι εκ των υστέρων η νομοθετική μας πρωτοβουλία δικαιώνεται στο βαθμό που τουλάχιστον η υπόθεση αυτή εξετάζεται από το ανώτατο δικαστήριο. Και νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία σε ένα κλίμα έτσι, γενικότερης τοξικότητας να μπορούμε να συμφωνούμε τουλάχιστον σε κάποια αυτονόητα, αφού δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε σε πολλά άλλα. Τουλάχιστον εδώ πέρα νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε ένα από κοινού βήμα στη σωστή κατεύθυνση. Μου επιτρέψει ένα τελευταίο που το έχουμε συζητήσει και παρέα. Είπατε στο συνέδριο, μένουμε Ευρώπη με Φοντερ Λάιεν, μένουμε Ελλάδα με Κυριάκο Μητσοτάκη. Πολλοί σας θέλουν έτοιμο για την Ευρώπη και θυμάμαι στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκη σε σχετικό ερώτημα να απαντάτε με ένα τραγούδι. Το δεν πάω πουθενά. Ναι. Θα το απαντούσετε με τον ίδιο τρόπο και τώρα? Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Μην το τραγουδήσετε. Δεν υπερηφανεύομαι για την. Αν και μέσα από το TikTok έχετε δείξει πάρα πολλά ταλέντα τα οποία δεν τα ξέραμε. Κοιτάξτε, καταρχάς, σίγουρα το γεγονός ότι αυτή η συζήτηση γίνεται. Είναι κάπως, μπορεί να έχει, είναι και λίγο κολακευτική. Δεν συνηθίζεται ένας πρωθυπουργός να συζητείται για κάποιες θέσεις στην Ευρώπη. Δεν το είχαμε ξαναδεί αυτό. Η διάψευσή μου παραμένει εξίσου κατηγορηματική. Δεν πάω πουθενά. Δεν με ενδιαφέρει να εκπροσωπήσω την Ευρώπη στην Ελλάδα, αλλά την Ελλάδα στην Ευρώπη. Θα είμαι πρωθυπουργός της πατρίδας μας, εκεί που με έταξαν οι Έλληνες πολίτες και θα σεβαστώ απόλυτα την ετοιμιγορία των Ελλήνων όπως αυτή διαμορφώθηκε στις πρόσφατες εκλογές. Θα μπορούσαμε να συζητήσουμε πάρα πολλά. Ο Πίνατ που είναι, δεν ρώτησε. Εγώ τον είδατε τον Πίνατ. Με συμπάθησε. Τον είδατε. Εξαφανίστηκε όμως τώρα. Τον είδατε τον Πίνατ. Κοίταξε, ο Πίνατ είναι πολύ, πολύ πειθαρχημένος και σέβεται τις διαδικασίες εντός Μαξίμου. Ξέρει, κατά κανόνα ξέρει πότε πρέπει να γαβγίζει. Και το γεγονός ότι δεν σας γαβγίζει. Πρέπει να γαβγίζει. Ναι, μισό λεπτό ότι... για να βγάλουμε και είδηση. Έχει έρθει εδώ ο κύριος Κασελάκης? Ο κύριος Κασελάκης δεν έχει έρθει στο Μαξίμου. Ήθελα να δω πώς θα τον αντιμετωπίσει ο Πίνατ. Γι' αυτό σας ρωτάω. Αλλά είναι φιλόσοφος ο κύριος Κασελάκης. Δεν νομίζω ότι ο Πίνατ θα έχει θέμα. Θα έχει πρόβλημα. Με τον κύριο Κασελάκη. Όπως είμαστε και εμείς φιλόσοφοι και να πούμε βέβαια ότι έχουμε κάνει και πάρα πολλά πράγματα και το ξέρουν οι τηλεθεατές σας για τα ζητήματα των ζώων. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ.